Εδώ, λίγο κάτι. Και εδώ ο Βαγγέλης Ελεύθερος βάλει την ψηφίδα. Οι οδηγίες. Αυτό είναι για να πάει στην ψηφίδα. Για να μην κυλήσουμε το βάρος, παίρνουμε αυτά τα πολύ λεπτά καρπιτσάκια. Θα τα πάμε λίγο πάνω την ψηφίδα για να αφήσουμε ίδιο αρμό παντού. Κάνε σε περίπτωση κυλήσει με το βάρος ψηφίδα να έχει την... Πάμε τα καρπιτσάκια προς τα πάνω. Με την πλάτη που του δίνεις, ποιος θα το γνωρίζει. Να έχει την αντίσταση... Προς τα πάνω. Να έχει την αντίσταση να μην κυλήσει η επόμενη ψηφίδα από το βάρος της. Το κάνουμε σε 5-6 μέχρι να συγχωρευτούν ότι θα είναι εντάξει. Και ότι θα αντέξει το βάρος της επόμενης ψηφίδας. Πού το βάλουμε. Ναι, αλλάξει. Ζαχαρώνει Ζαχαρώνει κανένας. ο Χάρης, αλλά το Ναι. Άμα την κόψω φύγει. Ορίστε. Πήγες στο σπασμένο μάτι μέρα. Δεν πάω το κόψω. Πού. Βάζω, δεν σε νοιάζει αν είναι πολύ. Άμα έχει σπασμένο, δεν θα σπασμένο ακόμα. Έχει, βρε, έχει πολλές ψηφίδες. Εντάξει, για να βάλω το να μην καλά. Ναι, εντάξει, δεν σου είπα εγώ. Αυτά σε κοψίματα. Μαλάκα φαίνεται τίποτα. Τι, Δεν φαίνεται τίποτα. πώς μίλησες. Κρεμπίλ δεν φαίνεται τίποτα. Α, μπράβο. Τι να φανεί δηλαδή. Άρα είναι. Τι να φανεί. Ξέρεις, πετράδα ή πετράδα εκείνα σαν να το έφτιαξα. Ένα να το βάλω. Ένα να κομμάτι. Αποφάσισε. Είναι το σπατουλάκι, σπατουλάκι. προστάτη. Το μπλε. Αριστερό πόδι. Το μικρό. Πίσω σου, να, Το μπλε. Το δικό μου είναι. Α, έχεις κι άλλο. Τερασιά, Βαγγέλη! Το τσαρδάκι το γράψα. Θα σκάνουμε την κόλλα για να μην έχει τσίπα. Τι είναι η ώρα καφέ. Ύστερα πάνω. Θα μου πει το μπλε το σπουδολάκι.
Ciro Pierez. Ύστερα αλλού στη στάχτη. Ένα χώρο μου έγραψα. Έχουμε πλέον τη δύναμη να μας γράφει ο... Να βάλουμε τον Μάνο να μας βλέπει κάτι σκέφτομαι εκείνη εδώ. Τζάμπα. Μας βλέπουν τα μάτια. Κόψουμε την κόλλα από πάνω, καθάριση. Σφουγγάρουμε εδώ πανικούδικα χαρτιά. Δεδομένα. Δεν θα μεταβολήσει λίγο βίντεο. Θα σου πάρει δόξα. Αν πάρει μάλλον, θα το σβήσω. Το κατέβασε. Η κυρία, εγώ δηλαδή δεν Θα σε μπορώ. βγάλω. Μαζί όλοι. Κάποια στιγμή θα τα μάθεις. Και εδώ που λέτε κυρίες και κύριοι, κολλάμε πρώτα από εδώ για να κάνουμε την ένωση Τι θα λέει. ψηφίδα σε ψηφίδα σεμινάρια. Σεμινάρια ο Μπίλης. Δεν κάνω κόφι, θέλω να πάμε. Θα κόψω το μάρμαρο και το γεμίζω. Κόμε το γέμισες. Για κόψιμο τώρα. Και γέμισμα Ναι, πού να κόψιμο μόνο δεν γίνεις. για να μπει τώρα. Θα το κόψω να κάτσουμε για καφέ. Εδώ κυρίες και κύριοι, να ελέγξουμε καλά, να είναι καθαρή η κόλλα για να μην έχει πετραβάκια. Αν έχει πετραβάκια δεν μπαίνουν ωραία.
γωνίες, Βαγγέλη, είναι γεμάτες. Μην μας κάνουμε έτσι που ζήγανες. Σου κάνει το μέσα οδηγού. Βαγγέλη, ένωση ήθελα να κάνω Τι κάνεις. και την έκανα. Τι θες να σου κάνω? Έλα που την έκανες, τι την έκανες. Τι θες να κάνω δηλαδή τώρα? Το βούλγαρο πάνω στο χάρι, έβαλα ροφή. Να καλά. Σε ένα φίλο του Βούλγαρο. Α, όχι, κακός ο Βούλγαρος. Αν με ρωτάω στο χάρι. Είχες τι πάνω του βέβαια. Τι έχεις τι? Ωραία. Δηλαδή μέσα 15 κιλά στούκ, 25 κιλά στούκ. Αλλά θέλει να καθαρίζει κατευθείας. Άστο, δύο μέρες το κάνω. Αν δουλειές. Αλλά εσείς. Δεν θέλει κάνει πιο στο πιο και πιο καθαρίσου. Ναι. Καλά, θα το δούμε. Είσαι ο καλύτερος. Κοιτάξτε τι έχουμε φτιάξει εδώ. Όλο το μπάνιο που βλέπετε θα μπει ψηφίδα. Θα το δείτε τελειωμένο, κυρίες και κύριοι. Βαγγέλης Σελέτος, Μπίλης Ιωάννης τοποθέτηση. Ένα μπάνιο ολόκληρο. Κοιτάξτε το παράθυρο πως είναι αυτή τη στιγμή. Σε φυσικά πλάκα. Θα το δείτε τελειωμένο.